Εξοχότατε Πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας, αξιότιμη κύριε Δήμαρχε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση την επίσημη τελετή εγγενείων του Μεσαιωνικού Θεματικού Πάρκου της Κύπρου. Το Cyprus Land δημιουργήθηκε πριν από ένα χρόνο και είναι το μοναδικό μεσαιωνικό πάρκο της Κύπρου, το οποίο μάλιστα διαθέτει το μεγαλύτερο τρισδιάστατο μοντέλο χώρας στην Ευρώπη. Το έργο Historical Atlas Medieval Cyprus είναι μια προσπάθεια να πραγματοποιηθεί ένα ταξίδι στο παρελθόν με τη βοήθεια της ανακατασκευής σε μικρογραφία των κύριων αξιοθέατων της Κύπρου που κτίστηκαν το Μεσαίωνα, της αναπαράστασης του βίου και των ηθών των κυπριακών κάστρων και της απεικόνησης της ζωής στο νησί, όταν αυτό αποτελούσε το κέντρο του μεσογειακού πολιτισμού. Κύριε Βουλευτά, καλησπέρα σας. Σήμερα πολλά αρχιτεκτονικά μνημεία της μεσαιωνικής περίοδου είναι ερειπωμένα, κάτι που οφείλεται σε πολυάριθμους πολέμους, σεισμούς και πυρκαγιές. Τα περισσότερα από τα σωζόμενα κτίρια έχουν ανακατασκευαστεί πολλάκις και η πρωτογενής τους μορφή είναι άγνωστη σήμερα. Για τη ζωή εκείνης της εποχής μπορούμε να κρίνουμε μόνο μέσα από σκόρπιες αναφορές στα ιστορικά χρονικά και από τα λιγοστά έργα χαρακτικής που σώζονται σε βιβλιοθήκες. Ακόμα λιγότερες είναι οι πληροφορίες για τα αξιοθέατα της βόρειας πλευράς του νησιού. Κι όμως θα ήταν σπουδαίο να βλέπαμε πως ζούσαν οι υπότες στο κάστρο του Κολοσσίου ή με ποιο καράβι εισέπλευσε στην Κύπρο η Βερενγκάρια. Εξίσου έντονο ενδιαφέρον προκαλούν η παλιά Αμόχωστος και τα κάστρα της κορυφογραμμής του Πενταδακτύλου στην επαρχία της Κερίνιας. Έχοντας συλλέξει το όποιο διαθέσιμο υλικό για τα σημαντικότερα μνημεία του νησιού και με τη βοήθεια των σύγχρονων τεχνολογιών και των μέσων οπτικοποίησης, οι δημιουργοί του πάρκου προσπάθησαν να αναβιώσουν μερικές σκηνές από το παρελθόν. Βασιζόμενοι σε παλιά έργα χαρακτικής, σχέδια και εικόνες και με τη βοήθεια της τρισδιάστατης εκτύπωσης, αναπαρήγαγαν την αρχική μορφή των ερειπωμένων αρχιτεκτονικών μνημείων. Ελπίζουμε να απολαύσετε τη σημερινή μας μικρή παρουσίαση. Είναι μεγάλη η χαρά και η τιμή που τα εγγένεια τελεί απόψε ο εξοχότατος Πρόεδρος της Δημοκρατίας, τον οποίο και καλώ άμεσα στο βήμα, κύριε Πρόεδρε, για τον δικό του χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, είναι με ιδιαίτερη πραγματικά χαρά που απόψε βλέπω ολοκληρωμένη μια σημαντική προσπάθεια παρουσίασης με εύληπτο, προσιτό και ενδιαφέροντα τρόπο μιας σημαντικής ιστορικής περίοδου της χώρας μας. Η Κύπρος υπήρξε πάντοτε ένα σταυροδρόμι πολιτισμών, ένα πεδίο αντιπαράθεσης αλλά και δημιουργικής σύνθεσης. Ποτέ άλλοτε στη μακραίωνη ιστορία μας δεν αναδείχθηκε αυτή η διάσταση όσο στη μεσαιωνική περίοδο, όπου δείγματα γραφής εκείνης της περίοδου είναι και σήμερα διάσπαρτα παντού στη χώρα μας. Είναι πάντοτε ιδιαίτερη χαρά μου όταν βλέπω ανθρώπους από τον ιδιωτικό τομέα να προσεγγίζουν με σεβασμό την ιστορία του τόπου μας και να την εντάσσουν σε ένα ιδιαίτερα πετυχημένο επιχειρηματικό μοντέλο, όπως αυτό που εγκαινιάζουμε σήμερα και το οποίο επιπλέον συμβάλλει στον εμπλουτισμό του τουριστικού μας προϊόντος. Υπήρχε για χρόνια, κυρίες και κύριοι, μια παρεξηγημένη εντύπωση για την χώρα μας ως τουριστικό προορισμό, αφού με δική μας ευθύνη ταυτίστηκε με την άμμο, τη θάλασσα και τον ήλιο, και δεν είναι κάτι βεβαίως που δεν μπορούμε να προβάλλουμε, ωστόσο είναι πολύ περισσότερα από αυτά η πατρίδα μας. Εξερευνώντας τη χώρα μας ανακαλύπτουμε πως η Κύπρος είναι πολιτισμός, είναι μνημεία, είναι περιβάλλον και έντονο άρωμα ιστορίας. Το θεματικό πάρκο που σήμερα εγκαινιάζουμε διαπιστώνω πως καταφέρνει να αναδείξει αυτά τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της χώρας μας, εντάσσοντας τα σε ένα υπέροχο εκπαιδευτικό και ψυχαγωγικό ταξίδι, μέσα από το οποίο βλέπουμε να παρελάβουν μνημεία, προσωπικότητες και γεγονότα που άφησαν ανεξίτηλα τα σημάδια τους σε ολόκληρο το νησί. Στο Μεσαιωνικό Θεματικό Πάρκο παρέχεται μια πραγματικά μοναδική εμπειρία
την οποία αξίζει να ζήσουν ξένοι επισκέπτες αλλά και Κύπροι, καθώς πρόκειται για μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα προσέγγιση για την ίδια τη χώρα μας και συνιστά συμβολή σε μια απαραίτητη αυτογνωσία. Θα ήθελα ξανά να συγχαρώ όσους είχαν την πρωτοβουλία και ιδιαίτερα τον κύριο Γκέρμαν Λιλεβάλη για την δημιουργία του θεματικού μεσαιωνικού πάρκου και να υποσχεθώ πως σε κάθε τέτοια πρωτοβουλία η πολιτεία θα έρχεται πάντοτε αρρωγός. Before concluding, please allow me to shortly address the non-Greek audience and in particular Mr. Lilevali, whom I would like to warmly congratulate for his initiative of creating this impressive medieval theme park, which presents in a meaningful and interesting way an important historical period of our country. Through this theme park, the particular rich historical period of Cyprus is emerged and highlighted as visitors can step back in time to experience the most important monuments, personalities, and events that characterized the said time period. At the same time, I also feel obliged to express my satisfaction and gratitude to Mr. Lilevali for the vote of confidence, trust, and faith which he has and is displaying to Cyprus, either through establishing our country as the base for his multi-faced business and economic activities, or through choosing Cyprus as his permanent residence. We warmly welcome you as part of the vibrant Russian community residing in Cyprus, and I wish all the best for you and your family. Thank you very much. Spasiba большое.